esta tacita como fucsia. Huevo, ¿sí? Φαντάσου το εξής σκηνικό. Μια ήσυχη νύχτα σε έναν δρόμο που φωτίζεται αμυδρά από φανάρια που τρεμοπαίζουν, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα βγαλμένη από ταινία τρόμου. Δύο σκυλιά κινούνται ήρεμα, ασχολούμενα με τις δικές τους συνήθειες, μέχρι τη στιγμή που σταματούν ταυτόχρονα. Σηκώνουν τα κεφάλια τους, τεντώνουν τα αυτιά και κοιτούν επίμονα προς το σκοτάδι, σαν να αντιλαμβάνονται κάτι που δεν μπορεί να δει το ανθρώπινο μάτι. Η κάμερα ασφαλείας καταγράφει μια θολή εικόνα που κάνει το σκηνικό ακόμη πιο ανατριχιαστικό. Στην αρχή διακρίνεται μόνο μια ασαφή σκιά που κινείται αργά στο βάθος, σχεδόν αόρατη. Τα σκυλιά αρχίζουν να γρυλίζουν, να κλαψουρίζουν και να γαυγίζουν με ένταση, δείχνοντας φόβο και ανησυχία. Ξαφνικά, η σκοτεινή μάζα φαίνεται να αλλάζει μορφή, να επιμικρύνεται και να αποκτά όγκο. Σιγά σιγά υψώνεται και μετατρέπεται σε μια ψηλή ανθρωπόμορφη φιγούρα χωρίς χαρακτηριστικά προσώπου, ακίνητη και αφύσικη. Η παρουσία της μοιάζει βαριά και απειλητική, σαν να παρατηρεί τον χώρο σιωπηλά. Όταν τα σκυλιά απομακρύνονται πανικόβλητα, η φιγούρα παραμένει για λίγα δευτερόλεπτα και έπειτα διαλύεται στο σκοτάδι. Το βίντεο τελειώνει απότομα, αφήνοντας μόνο ερωτήματα. Άλλοι μιλούν για οπτική ψευδαίσθηση, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι πρόκειται για κάτι πραγματικά παραφυσικό, ανεξήγητο και τρομακτικό. Ένας χρήστης του Reddit αποκάλυψε μια τρομακτική εμπειρία που έζησε ο ξάδελφός του ένα βράδυ όταν βρισκόταν μόνο στο σπίτι μαζί με τη σύντροφό του. Σύμφωνα με την αφήγησή του, τίποτα δεν φαινόταν περίεργο στην αρχή και η ατμόσφαιρα έμοιαζε απολύτως φυσιολογική. Παρ' όλα αυτά, αποφάσισαν να καταγράψουν ένα σύντομο βίντεο μέσα σε ένα δωμάτιο χωρίς να γνωρίζουν τι απρόκειτο να συμβεί. Η εικόνα δείχνει απλώς τον εσωτερικό χώρο, έναν σκύλο που φαίνεται ήρεμος και μια πόρτα εντελώς ανοιχτή, χωρίς καμία εξήγηση. Ωστόσο, από τα πρώτα δευτερόλεπτα γίνεται αισθητό ότι κάτι δεν πάει καλά. Η σιωπή μοιάζει αφύσικη και η ένταση στον αέρα είναι εμφανής, σαν να υπάρχει μια αόρατη παρουσία. Ξαφνικά, η πόρτα μπροστά τους κλείνει με δύναμη χωρίς καμία ανθρώπινη παρέμβαση. Ο ήχος είναι απότομος και προκαλεί σοκ. Η κραυγή τρόμου της γυναίκας κάνει τη σκηνή ακόμη πιο ρεαλιστική. Ο σκύλος αντιδρά ανήσυχα, ενισχύοντας την αίσθηση κινδύνου. Το βίντεο διακόπτεται απότομα, αφήνοντας πολλά αναπάντητα ερωτήματα. Δεν διακρίνεται κανένας άνεμος ή λογική αιτία. Το περιστατικό δίχασε το κοινό. Εσύ τι πιστεύεις ότι συνέβη πραγματικά? Δύο πρόσφατα βίντεο που ανέβασε στο TikTok ο χρήστης Nightmare έχουν προκαλέσει σεισμό στην κοινότητα των λάτρεων του παραφυσικού και έχουν δημιουργήσει έντονες συζητήσεις που παραμένουν ανεπίλητες μέχρι σήμερα. Οι εικόνες, αν και σχετικά χαμηλής ποιότητας και πίξελ, φαίνεται να δείχνουν κάτι απολύτως αδύνατο σύμφωνα με την τρέχουσα κατανόησή μας για την πραγματικότητα. Κολοσιαίες μορφές τεράστιων αναλογιών κινούνται σκόπιμα μέσα από την έρημη τοπιογραφία στα σύνορα της Σιβηρίας. Το πρώτο βίντεο, που δημοσιεύτηκε τον Αύγουστο του 2023, καταγράφει αυτό που φαίνεται να είναι 4 ή ίσως 5 γιγαντιαίες οντότητες, προχωρώντας αργά αλλά με σαφώς καθορισμένο σκοπό μέσα από το παγωμένο και αφιλόξενο έδαφος αυτής της απομακρυσμένης περιοχής του κόσμου. Παρά την εξαιρετικά χαμηλή ανάλυση, που δυσχεράνει τη διακριτική αναγνώριση λεπτομεριών και επιτρέπει πολλαπλές ερμηνείες, οι θεατές παγκοσμίως ισχυρίζονται ότι μπορούν να εντοπίσουν με απόλυτη σαφήνεια επιβλητικές σιλουέτες να υψώνονται δραματικά πάνω από τον σιβηρικό ορίζοντα, ξεπερνώντας σε ύψος οποιαδήποτε γνωστή κατασκευή της περιοχής. Αυτές οι τεράστιες μορφές φαίνεται να κινούνται με ανησυχητική συντονισμένη συμπεριφορά, σαν να αποτελούν μέρος μιας οργανωμένης ομάδας με συγκεκριμένο προορισμό. Αλλά τι ακριβώς είναι αυτά τα μνημειώδη πλάσματα? Οι προτινόμενες θεωρίες ποικίλουν από επιστημονικές εξηγήσεις έως τις πιο φανταστικές υποθέσεις. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι μπορεί να πρόκειται για αρχαίους γίγαντες που ζουν στον πλανήτη από αμνημονεύτων χρόνων, κρυμμένοι από την ανθρώπινη αντίληψη.
Στις 21 Ιανουαρίου 2025, ο χρήστης του Instagram με το όνομα CreepyTV, ένας δημιουργός περιεχομένου που ειδικεύεται αποκλειστικά στη δημοσίευση αυθεντικά παράξενων και ανησυχητικών βίντεο από διάφορες πηγές, ανέβασε ένα κλιπ που έγινε αμέσως viral και ξεπέρασε τα 12 εκατομμύρια προβολές μέσα σε λίγες μόνο ημέρες. Το βίντεο παρουσιάζει μια απολύτως αλόκοτη σκηνή με πρωταγωνιστές δύο οικόσιτες γάτες, των οποίων η τέλεια συγχρονισμένη συμπεριφορά αψηφά κάθε λογική εξήγηση που βασίζεται στη γνωστή φυσιολογική συμπεριφορά των ελιουροειδών, όπως την κατανοούν κτηνίατροι και ειδικοί στην ηθολογία. Αρχικά φαίνεται η πρώτη γάτα εντελώς ακίνητη, παγωμένη σε μια τεταμένη και σε εγρήγορση στάση, σαν να έχει σταματήσει ο χρόνος ή σαν να ελέγχεται από κάποια αόρατη δύναμη. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, μια δεύτερη γάτα μπαίνει στο πλάνο, πλησιάζει με περιέργεια και ξαφνικά σταματά κι αυτή απότομα, υιοθετώντας ακριβώς την ίδια άκαμπτη στάση. Η σκηνή γίνεται ιδιαίτερα ανατριχιαστική, καθώς φαίνεται σαν και τα δύο ζώα να αντιλαμβάνονται ταυτόχρονα την ίδια απειλητική παρουσία, που παραμένει αόρατη για τους ανθρώπους. Για αρκετά μακρά και βασανιστικά δευτερόλεπτα, οι δύο γάτες παραμένουν εντελώς ακίνητες, αφήνοντας τους θεατές αποσβολουμένους και ανήσυχους. Ένας άντρας περπατούσε ήρεμα όταν ένιωσε μια ανησυχητική παρουσία να τον παρακολουθεί από τη γύρω βλάστηση. Δεν μπορούσε να τη διακρίνει καθαρά, αλλά η αίσθηση ότι τον παρακολουθούν γινόταν όλο και πιο έντονη. Το ένστικτό του τον προειδοποίησε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Παρ' όλα αυτά, πλησίασε κρατώντας μόνο το κινητό του, ενεργοποιώντας την κάμερα. Μέσα στους θάμνους είδε μια ανθρωπόμορφη φιγούρα με νεκρική όψη. Το σώμα της έμοιαζε άκαμπτο και τα χαρακτηριστικά της παραμορφωμένα, σαν εφιάλτης. Το δέρμα φαινόταν αφύσικα τεντωμένο και η στάση της δεν ήταν ανθρώπινη. Αν και δεν έδειχνε σημάδια ζωής, άρχισε να κινείται αργά. Κάθε κίνηση αποκάλυπτε μια σκοτεινή συνείδηση που τον παρατηρούσε. Τότε κατάλαβε ότι βρισκόταν μπροστά σε κάτι που δεν έπρεπε να υπάρχει. Οι κάτοικοι δήλωσαν αργότερα ότι το περιβάλλον άλλαξε απότομα, σαν να διαταράχθηκε κάτι αόρατο. Η σιωπή έγινε αφόρητη και ακόμη και τα έντομα έπαψαν να ακούγονται. Μερικοί ένιωσαν έντονη δυσφορία, σαν κάποιος να τους παρακολουθούσε από πολύ κοντά. Η μορφή στεκόταν ακίνητη, κρατώντας το μπαστούνι της, με βλέμμα κενό και παγωμένο. Κανείς δεν τόλμησε να πλησιάσει. Όταν τελικά άρχισε να κινείται, κάθε της βήμα έμοιαζε παφύσικο, αργό και προσεκτικό. Χωρίς καμία προειδοποίηση, στράφηκε προς τη βλάστηση και χάθηκε μέσα στους θάμνους. Μετά την εξαφάνισή της, ο φόβος παρέμεινε. Οι κάτοικοι μιλούσαν χαμηλόφωνα, πεπισμένοι ότι είχαν γίνει μάρτυρες κάτι που δεν έπρεπε να υπάρχει και που ίσως επέστρεφε ξανά. Ένα πλήθος από κατοίκους της περιοχής συγκεντρώθηκε γρήγορα όταν διαδόθηκε η φήμη ότι κάτι ανεξήγητο είχε εμφανιστεί μπροστά σε ένα από τα σπίτια της γειτονιάς. Δεν ήταν προγραμματισμένη συνάντηση ούτε καλωστημένη φάρσα. Ο φόβος και η περιέργεια όθησαν τους ανθρώπους να βγουν έξω και να κοιτάξουν. Και τότε το είδαν. Μια φιγούρα τυλιγμένη εξ ολοκλήρου σε νεκρικό σάβανο στεκόταν ακίνητη στο πεζοδρόμιο με έναν τρόπο αφύσικο για άνθρωπο. Δεν κινούνταν, δεν αντιδρούσε, δεν έδειχνε κανένα σημάδι ζωής. Το καλυμμένο πρόσωπο είχε σκοτεινά σημάδια εκεί όπου έπρεπε να υπάρχουν χαρακτηριστικά, εκτός από τα μάτια. Αυτά τα φωτεινά λευκά μάτια διαπερνούσαν το σκοτάδι, παρατηρώντας κάθε άτομο του πλήθους σιωπηλά. Ένας μοναχικός ψαράς αποφάσισε να δοκιμάσει την τύχη του σε μια φυτεία φοινίκων τις πρώτες ώρες της αυγής, ακριβώς στις 2 το πρωί, εκείνη τη θεωρούμενη καταραμένη ώρα όπου το σκοτάδι γίνεται πιο πυκνό και η σιωπή βαραίνει απειλητικά.
Σύμφωνα με την εμπειρία του, αυτή η στιγμή ήταν ιδανική για ψάρεμα, καθώς τα ψάρια κινούνται πιο ενεργά και λιγότερο προσεκτικά. Εκείνη όμως η νύχτα θα αποδεικνυόταν διαφορετική. Αυτό που ξεκίνησε ως μια συνηθισμένη νυχτερινή εξόρμηση μετατράπηκε σταδιακά σε μια ανατριχιαστική εμπειρία. Καθώς ετοίμαζε τον εξοπλισμό του και παρατηρούσε την επιφάνεια του νερού, η ατμόσφαιρα γύρω του άρχισε να αλλάζει. Ο αέρας έγινε βαρύς και οι ήχοι της φύσης έσβησαν απότομα. Χωρίς να το αντιληφθεί, μια υπερφυσική παρουσία παρακολουθούσε κάθε του κίνηση από τις σκιές. Ανάμεσα στους φοινίκες εμφανίστηκε μια χλωμή μορφή. Φορούσε λευκά ρούχα και τα υπερβολικά μακριά μαλλιά της έπεφταν ακίνητα. Η οντότητα στεκόταν δίπλα σε έναν κορμό εντελώς ακίνητη, σαν φανταστικός φρουρός. Δεν κινήθηκε ούτε έκανε ήχο. Όταν ο ψαράς ένιωσε πως δεν ήταν μόνος, ο φόβος τον κατέκλυσε. Έφυγε από το σημείο, πεπισμένος ότι αντίκρισε κάτι έξω από κάθε λογική. Αυτή η καταγραφή προέρχεται από έναν χρήστη του Reddit, γνωστό ως Vic, και απεικονίζει ένα φαινόμενο που εκτιλήσεται στο νυχτερινό ουρανό πάνω από τη Χονολουλού της Χαβάης και το οποίο είναι εξαιρετικά δύσκολο να εξηγηθεί με λογικό τρόπο. Το βίντεο ξεκινά με τον δημιουργό να βρίσκεται έξω μέσα στη νύχτα και να στρέφει την κάμερά του προς τον σκοτεινό ουρανό, εμφανώς γοητευμένος αλλά και μπερδεμένος από κάτι που παρατηρεί ψηλά. Στα πρώτα δευτερόλεπτα είναι δύσκολο να διακρίνει κανείς τι ακριβώς προκαλεί αυτή την αντίδραση, όμως πολύ γρήγορα γίνεται απολύτως ξεκάθαρο και αδύνατο να αγνοηθεί. Μια σειρά από παράξενα λαμπερά φώτα εμφανίζονται να αιωρούνται στον ουρανό, κινούμενα με τρόπο που προκαλεί σοκ και δέος στους ανθρώπους που παρακολουθούν από το έδαφος. Τα φώτα αρχικά κινούνται αργά, αλλά στη συνέχεια επιταχύνουν απότομα, αλλάζοντας κατεύθυνση και σχηματίζοντας ακριβή γεωμετρικά μοτίβα που φαίνονται απολύτως συντονισμένα. Δεν παράγουν κανέναν ήχο και η κίνησή τους μοιάζει να αψηφά τους γνωστούς νόμους της φυσικής. Καθώς το βίντεο εξελίσσεται, η αίσθηση του μυστηρίου εντείνεται αφού τα φώτα εκτελούν ελιγμούς αδύνατους για οποιαδήποτε γνωστή πολιτική ή στρατιωτική υπτάμενη τεχνολογία. Για τον λόγο αυτό, πολλοί θεατές πιστεύουν ακράδαντα ότι πρόκειται για αυθεντική απόδειξη ύπαρξης αγνώστων υπτάμενων αντικειμένων ή ακόμα και εξωγήινων επισκεπτών που παρατηρούν τη Γη. Παρότι κάποιοι σκεπτικιστές προτείνουν εναλλακτικές εξηγήσεις, όπως μυστικά στρατιωτικά πειράματα ή οπτικές ψευδαισθήσεις λόγω ατμοσφαιρικών συνθηκών, καμία θεωρία δεν καταφέρνει να εξηγήσει πλήρως την ακρίβεια, τον συγχρονισμό και τη μη φυσιολογική συμπεριφορά των φώτων. Η επόμενη ιστορία που θα αναλύσουμε σχετίζεται με ένα βίντεο που δημοσιεύτηκε στο TikTok τον Ιούνιο του τρέχοντος έτους και προκάλεσε έντονη αναστάτωση και φόβο σε χιλιάδες θεατές. Η αφήγηση ακολουθεί έναν χιλιανό ανθρακορύχο που εργαζόταν σε ένα εγκαταλελειμμένο τμήμα ενός παλιού ορυχείου, μια περιοχή που είχε κλείσει εδώ και χρόνια αλλά εξακολουθούσε να επιθεωρείται περιστασιακά για λόγους ασφαλείας. Καθώς περπατούσε μόνος μέσα στους σκοτεινούς και στενούς διαδρόμους, ισχυρίζεται ότι συνάντησε έναν άντρα που έδειχνε χαμένος, καλυμμένος με σκόνη και εμφανώς αποπροσανατολισμένος, προσπαθώντας απεγνωσμένα να βρει την έξοδο. Ο ανθρακορύχος, ανήσυχος για την κατάστασή του, άρχισε να του μιλά με ήρεμο τόνο, προσπαθώντας να τον καθοδηγήσει πίσω στην επιφάνεια. Σύμφωνα με την κατάθεσή του, η συνομιλία ήταν απολύτως φυσιολογική, με λογικές απαντήσεις και καμία ένδειξη ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Όλα όμως άλλαξαν δραματικά, όταν αργότερα ανέφερε το περιστατικό στον προϊστάμενό του. Εκείνος τον ενημέρωσε σοβαρά ότι δεν θα έπρεπε να βρίσκεται κανένας άλλος μέσα στο ορυχείο εκείνη την ώρα, καθώς ο συγκεκριμένος τομέας είχε εκενωθεί και σφραγιστεί πλήρως. Για να επιβεβαιώσουν τι συνέβη, αποφάσισαν να ελέγξουν τις κάμερες ασφαλείας. Αυτό που αντίκρισαν ήταν τρομακτικό. Στο βίντεο φαινόταν μόνο ο ανθρακορύχος να περπατά, να μιλά και να χειρολομεί προς το κενό, χωρίς καμία άλλη ανθρώπινη παρουσία. Ο άνθρας με τον οποίο πίστευε ότι μιλούσε δεν εμφανιζόταν πουθενά. Η αποκάλυψη αυτή, που θυμίζει σκηνή ταινίας τρόμου, άνοιξε έναν ανησυχητικό διάλογο.
Κάποιοι υποστηρίζουν ότι επρόκειτο για ψευδαίσθηση λόγω χαμηλού οξυγόνου, απομόνωσης και έντονου στρες. Άλλοι όμως θυμίζουν ότι τα εγκαταλελειμμένα ορυχεία έχουν τραγικό παρελθόν, με αμέτρητους ελγάτες να έχουν χάσει τη ζωή τους. Οι ιστορίες για φαντάσματα στα ορυχεία είναι διαχρονικές. Το αν ήταν ψυχολογικό φαινόμενο ή κάτι υπερφυσικό παραμένει ένα ανατριχιαστικό μυστήριο. Ένα πρόσφατα δημοσιευμένο βίντεο στο Reddit από τον χρήστη Γιάζι93 έχει προκαλέσει έντονες συζητήσεις και ενιγματικές εικασίες μεταξύ θεατών σε όλο τον κόσμο, που προσπαθούν απεγνωσμένα να κατανοήσουν τι παρακολουθούν. Σύμφωνα με την παρεχόμενη περιγραφή, οι εικόνες υποτίθεται ότι τραβήχτηκαν από έναν περιπετειώδη τουρίστα που εξερευνούσε τα πιο απομακρυσμένα και αφιλόξενα βάθη της σιβηρικής άγριας φύσης, μια περιοχή όπου ο σύγχρονος πολιτισμός έχει αφήσει ελάχιστα ίχνη. Αυτό που κατέγραψε η κάμερα σε αυτό το ερημικό μέρος αψηφά κάθε λογική και ορθολογική εξήγηση. Μια τεράστια κατασκευή, ένας γιγάντιος τείχος ή φράχτης που φαίνεται ατελείωτος και εκτείνεται μέσα στο παγωμένο τοπίο χωρίς εμφανή σκοπό ή συνεπή αρχιτεκτονική αιτιολόγηση. Το ασυνήθιστο κλιπ προκάλεσε έντονες διαδικτυακές συζητήσεις, με θεατές να προτείνουν πολυάριθμες διαφορετικές και συχνά αντικρουόμενες ερμηνείες για την ενιγματική κατασκευή. Ένας σχολιαστής πρότεινε μια πρακτική και καθημερινή εξήγηση, υποδηλώνοντας εύλογα ότι ο τεράστιος τείχος θα μπορούσε απλώς να είναι μια υπαίθρια κινηματογραφική σκηνή, φτιαγμένη για μια επική παραγωγή και στη συνέχεια εγκαταλελειμμένη στα στοιχεία της φύσης. Σε ορισμένες περιπτώσεις, οι ήχοι που ακούγονται μέσα στη σιωπή ενός άδειου σπιτιού φαίνεται να αποκτούν μια αφύσικη ένταση, σαν να μεταφέρουν κάτι περισσότερο από απλούς θορύβους. Αυτή η ανησυχητική εμπειρία κοινοποιήθηκε στο subreddit Ghosts από έναν χρήστη με το όνομα Ραμαζούρας, ο οποίος περιέγραψε ένα περιστατικό που συνέβη ένα απόγευμα όταν ξύπνησε απότομα ακούγοντας δυνατούς θορύβους από τον διάδρομο και έναν ήχο που έμοιαζε με κάτι βαρύ να σύρεται στη σοφίτα του σπιτιού του. Αυτό που κάνει την κατάσταση ακόμη πιο παράξενη είναι το γεγονός ότι, όπως εξηγεί, η σοφίτα δεν χρησιμοποιείται ως αποθηκευτικός χώρος, αλλά πρόκειται για έναν εξαιρετικά στενό crawl space, έναν περιορισμένο διάδρομο ανάμεσα στην οροφή και τη στέγη, όπου δύσκολα θα μπορούσε να κινηθεί άνθρωπος. Η λεπτομέρεια αυτή αποκλείει σχεδόν κάθε πιθανότητα ανθρώπινης παρουσίας. Παρόλα αυτά, οι ήχοι συνεχίστηκαν, δημιουργώντας μια αποπνικτική και ανησυχητική ατμόσφαιρα. Ο Ραμαζούρας αποφάσισε να καταγράψει το περιστατικό σε βίντεο, στο οποίο ακούγονται αμυδρά βήματα και ένας ήχος σύρσιμου, ακριβώς όπως τον είχε περιγράψει. Στα σχόλια που ακολούθησαν, πολλοί χρήστες πρότειναν ότι ίσως πρόκειται για ζώα παγιδευμένα στη στέγη, ενώ άλλοι μίλησαν για την πιθανότητα εισβολέων. Ο ίδιος όμως υποστήριξε ότι ο χώρος είναι υπερβολικά στενός και ότι δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνουν ανεξήγητα φαινόμενα στο σπίτι, καθώς και άλλα μέλη της οικογένειάς του έχουν βιώσει παρόμοιες εμπειρίες. Μερικές φορές, ακόμη και στα πιο ήσυχα μέρη όπου η γαλήνη φαίνεται να κυριαρχεί και τίποτα δεν δείχνει εκτός θέσης,
Κάτι αόρατο μπορεί να παραμονεύει στο σκοτάδι, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή για να αποκαλύψει την παρουσία του και να διαταράξει αυτή τη φαινομενική ηρεμία. Αυτή ακριβώς ήταν η εμπειρία μιας μητέρας και του γιού της, οι οποίοι αποφάσισαν να περάσουν ένα φαινομενικά συνηθισμένο απόγευμα σε ένα τοπικό δάσος, πιστεύοντας ότι θα απολάμβαναν μια χαλαρωτική βόλτα ανάμεσα στη φύση, μακριά από κάθε ανησυχία. Καθώς περπατούσαν σε ένα απομονωμένο μονοπάτι, η γυναίκα τραβούσε γλυκές φωτογραφίες του παιδιού της, χωρίς να γνωρίζει ότι επρόκειτο να καταγράψει κάτι εντελώς απροσδόκητο και ανατριχιαστικό. Στην αρχή όλα κυλούσαν ήρεμα, με μοναδικούς ήχους το θρώισμα των φύλων και τον αέρα που περνούσε ανάμεσα στα δέντρα. Ξαφνικά όμως ένας παράξενος ήχος ακούστηκε από μακριά, διακόπτοντας απότομα την ησυχία. Αυτό που ξεκίνησε ως ένας αμυδρός θόρυβος μετατράπηκε γρήγορα σε μια εκφοφαντική κραυγή, τόσο δυνατή και αφύσικη που δεν θα μπορούσε να αποδοθεί σε κανένα γνωστό ζώο της περιοχής. Η κραυγή προκάλεσε έντονα φόβο και ανησυχία. Το πιο ανησυχητικό στοιχείο ήταν ότι ο ήχος δεν ακούστηκε μόνο μία φορά, αλλά επαναλαμβανόταν ξανά και ξανά, αντιχώντας το δάσος σαν ένα απειλητικό κάλεσμα. Όσο η μητέρα προχωρούσε προσεκτικά στο μονοπάτι, ο ήχος έμοιαζε να πλησιάζει όλο και περισσότερο, δημιουργώντας την αίσθηση ότι κάτι τους παρακολουθούσε και ακολουθούσε κάθε τους κίνηση. Παρόλο που ο φόβος αυξανόταν, η γυναίκα συνέχισε να καταγράφει το περιστατικό, ελπίζοντας να εντοπίσει κάποια οπτική εξήγηση. Ωστόσο, όταν αργότερα εξέτασε το υλικό, δεν κατάφερε να βρει καμία απάντηση. Μέχρι σήμερα, η προέλευση αυτών των ανατριχιαστικών κραυγών παραμένει ανεξήγητη, αφήνοντας πίσω της περισσότερα ερωτήματα παρά απαντήσεις. Οι εργάτες του ορυχείου τρόμαξαν και ένιωσαν ρίγη φόβου όταν είδαν μια λευκή φιγούρα, όχι πολύ μακριά τους. Η ένταση αυξήθηκε όταν συνειδητοποίησαν ότι η μορφή έμοιαζε με Πόκονγκ. Παρατηρώντας πιο προσεκτικά, είδαν ότι παρέμενε ακίνητη ανάμεσα στους σκοτεινούς θάμνους, με το βλέμμα της στραμμένο πάνω τους. Ο φόβος τους εντάθηκε αμέσως και οι δύο άνδρες ένιωσαν βαθιά πανικό. Η ατμόσφαιρα έγινε καταπιεστική και παρόλο που ήθελαν να πλησιάσουν, η φιγούρα παρέμεινε ακίνητη, προκαλώντας παράλυτο τρόμο που τους άφησε ακινητοποιημένους και τελείως τρομαγμένους σε εκείνο το σκοτεινό περιβάλλον. Καθώς ένας άνδρας περπατούσε σε έναν στενό δρόμο μέσα σε ένα εξαιρετικά σκοτεινό και σιωπηλό δάσος, μακριά από σπίτια ή οποιοδήποτε σημάδι ζωής, ένιωσε ξαφνικά έντονα ρίγη και φόβο. Η νύχτα ήταν βαριά και το περιβάλλον αποπνέει απόλυτη ησυχία. Ξαφνικά, μπροστά του εμφανίστηκαν δύο μυστηριώδεις γυναικείες φιγούρες ντυμένες με κόκκινα ρούχα. Συγκλονισμένος, άρχισε να καταγράφει το περιστατικό. Στο βίντεο φαίνεται καθαρά πως οι δύο γυναίκες βγήκαν από τους θάμνους του δάσους και διέσχισαν τον δρόμο ακριβώς μπροστά του. Δεν μίλησαν ούτε έδειξαν να αντιλαμβάνονται την παρουσία του. Οι κινήσεις τους ήταν αργές και αφύσικες. Όταν ο άνθρας συνειδητοποίησε ότι ήταν εντελώς μόνος σε εκείνο το απομονωμένο σημείο, έμεινε ακίνητος, παρακολουθώντας τις δύο τρομακτικές μορφές να χάνονται μέσα στο σκοτάδι.
Στο βίντεο φαίνεται πλήθος κατοίκων που συγκεντρώνεται μαζικά για να βοηθήσει το θύμα ενός πρόσφατου ατυχήματος. Όμως αν προσέξει κανείς καλύτερα, διακρίνεται κάτι παράξενο ανάμεσα στο πλήθος που προκαλεί απορία έντονη. Kecelakaan lur. Kecelakaan lur. Neng Klesem lur, kecelakaan Klesem lur. Mati situ lur. Aduh iki. Aduh, hancur sebenarnya. Υπάρχει κάτι πραγματικά παράξενο σε αυτό το βίντεο. Στα τελευταία δευτερόλεπτα της καταγραφής εμφανίζεται μια φιγούρα που μοιάζει με γυναίκα ντυμένη στα λευκά, ακίνητη ανάμεσα στα δέντρα γύρω από το σημείο του ατυχήματος, παρατηρώντας σιωπηλά τους κατοίκους. Η γυναικεία αυτή μορφή είναι υπερβολικά ψηλή και ογκώδης, πολύ διαφορετική από το φυσιολογικό ανθρώπινο μέγεθος. Το πιο ανησυχητικό είναι ότι κανείς από τους παρευρισκόμενους δεν την αντιλαμβάνεται ούτε δείχνει έκπληξη, σαν να είναι αόρατη για όλους. Τρομακτικοί ήχοι ακούγονται κοντά σε μια αποθήκη οικοδομικών υλικών δίπλα στα έργα του Τρεν Μάια στη Χερσόνησο του Ιουκατάν, στο Μεξικό. Οι μάρτυρες περιγράφουν αυτούς τους ήχους ως έντονες κραυγές ή θρήνους, σαν να πρόκειται για συνδυασμό βρυχυθμών, πνιγμένων στεναγμών ή συνεχών κραυγών πόνου, σαν κάποιος ή κάτι να υποφέρει αδιάκοπα και έντονα. Οι κάτοικοι αναφέρουν ότι οι ήχοι είναι πιο δυνατοί τις πρώτες πρωινές ώρες, όταν οι περισσότεροι κοιμούνται, προκαλώντας τρόμο και εικασίες για την προέλευσή τους. Κάποιοι πιστεύουν ότι μπορεί να πρόκειται για χαμένα ζώα ή θορύβους μηχανών, ενώ άλλοι υποστηρίζουν ότι είναι υπερφυσικές εμφανίσεις που συνδέονται με τοπικούς μύθους για πνεύματα και μυστηριώδεις οντότητες στην περιοχή. Ένα βίντεο που κατέγραψε ένας γείτονας δείχνει καθαρά την ένταση του φαινομένου και έχει κοινοποιηθεί στα κοινωνικά δίκτυα, προκαλώντας έντονες συζητήσεις. Ανεξάρτητα από την εξήγηση, αυτοί οι ήχοι δημιουργούν αίσθηση βαθιάς ανησυχίας και κανείς δεν ξέρει με βεβαιότητα τι συμβαίνει εκεί κάθε νύχτα. Τελικά, η απόφαση για το τι πιστεύεις ότι συμβαίνει ανήκει αποκλειστικά σε εσένα. Ένας εγγονός άρχισε να ανησυχεί έντονα για την παράξενη συμπεριφορά της γιαγιάς του κατά τις νυχτερινές ώρες, καθώς μετά τα μεσάνυχτα ενεργούσε με ασυνήθιστο τρόπο. Καθοδηγούμενος από φόβο και ανάγκη κατανόησης, αποφάσισε να τοποθετήσει διακριτικά μια κρυφή κάμερα στο δωμάτιό της για να παρακολουθεί τις δραστηριότητές της τη νύχτα. Όταν εξέτασε τις καταγραφές, ανακάλυψε φαινόμενα που αψηφούσαν κάθε λογική και ορθολογική εξήγηση. Κατά τη διάρκεια αρκετών νυχτών, η κάμερα κατέγραψε ανώμαλα γεγονότα που υποδήλωναν την παρουσία υπερφυσικών δυνάμεων σε αλληλεπίδραση με την ευάλωτη ηλικιωμένη. Αντικείμενα μετακυμούνταν ανεξήγητα. Τα παράθυρα εμφάνιζαν ξαφνική υγροποίηση λόγω απότομης πτώσης θερμοκρασίας και σκιές κινούνταν στους τοίχους χωρίς ορατή πηγή φωτός. Η γιαγιά φαινόταν να ανταποκρίνεται σε αόρατα ερεθίσματα, συνομιλώντας με οντότητες αόρατες στην κάμερα. Σε στιγμές καθόταν στο κρεβάτι με άκαμπτες, μηχανικές κινήσεις. Με τον χρόνο τα φαινόμενα γίνονταν ολοένα πιο ανησυχητικά. Σε αυτό το βίντεο, μια κάμερα καταγράφει κάτι πραγματικά ανεξήγητο μέσα στο δάσος. Ένας χρήστης του Reddit κατέγραψε μια καταιγίδα τόσο βίαιη που έσπαζε δέντρα σαν να ήταν λεπτά κλαδιά, δημιουργώντας μια απολύτως τρομακτική ατμόσφαιρα. Ο άνεμος ούρλιαζε, η βροχή περιόριζε την ορατότητα και οι κεραυνοί φώτιζαν στιγμιαία το τοπίο. Ωστόσο, αρκετοί παρατηρητές ισχυρίζονται ότι διέκριναν παράξενες σκιές να κινούνται ανάμεσα στα δέντρα, σαν κάτι να παρακολουθούσε από το σκοτάδι. Σε ένα άλλο βίντεο, νεαροί κατασκηνωτές συναντούν μια γυναίκα ντυμένη στα λευκά κοντά σε μια ξερή κήτη ποταμού. Όταν της μιλούν, εκείνη ουρλιάζει με έναν απόκοσμο και αφύσικο τρόπο, προκαλώντας πανικό και αναγκάζοντάς τους να φύγουν τρέχοντας. Τέλος, δύο κυνηγοί καταγράφουν μια τεράστια μορφή να παραμονεύει κοντά στη σκηνή τους.
Η σκοτεινή φιγούρα κινείται αργά και απειλητικά πριν χαθεί μέσα στο δάσος, αφήνοντας μόνο φόβο και αναπάντηκα ερωτήματα. Το τελευταίο βίντεο που θέλουμε να μοιραστούμε παρουσιάζει πραγματικά ανατριχιαστικά πλάνα που καταγράφηκαν από μια οικιακή κάμερα ασφαλείας και ανέβηκαν στο TikTok από τον χρήστη Alexander Helbert. Πολλοί θεατές έχουν χαρακτηρίσει αυτό το βίντεο ως εντυπωσιακή απόδειξη ενός παραφυσικού φαινομένου. Μιας φαντασματικής γάτας που εκτελεί τις νυχτερινές της δραστηριότητες με απόλυτα φυσικό τρόπο. Εάν παρατηρήσετε προσεκτικά, θα διαπιστώσετε κάτι που είναι αδύνατο σύμφωνα με τους γνωστούς νόμους της φυσικής. Το σώμα της γάτας γίνεται σταδιακά διάφανο, σαν να εξαφανίζεται αργά μπροστά στην κάμερα. Κάθε της κίνηση είναι ανησυχητική και αδύνατο να εξηγηθεί λογικά, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα φόβου και δέους στους θεατές.